Πάνω μου κοντρό. Άντε λέω. Ωρε Παναγιά μου, έφαγα μία. Push, ομαδικά. Ένας δεν, ταγκαρέ τρεις. 4. Σας το είπα, είμαι δαίμονας ρε μαλάκα. Δεν δύο. Δεν τρεις. Δεν τέσσερις. Γεια σου. Ρε άστονα να το πάρω Παπα, να βρω. Άλλο εσύ. Από εδώ και πέρα ανοίγουμε πόλεμο, να το ξέρεις αυτό. Κόμπλε. Θα κάνει ματάρα, θα κάνει ματάρα. Έκανε με Μπες ρε αγάπη μου, αφού σε περιμένω μια ώρα, έχουμε ραντεβού στο Νουσρέ! Baby yellows. Τι είναι εδώ? Βέντε τα μόνο πουτανές. Πάνε πάλι μπήκα. Ρώτα λίγο τους δικούς σου. Ρώτα λίγο. Πέντε ένας. Πέντε ένας. Πέντε ένας. Μπράβο. Δεν δύο. Πω. Τι τους έχουμε κάνει ρε μαλάκες.